Σε σχεδόν 120 χρόνια ιστορίας, η Bayer Leverkusen δεν είχε καταφέρει ποτέ να κατακτήσει την Bundesliga. Στην τροπαιοθήκη της είχε ένα κύπελο Γερμανίας, ένα κύπελο UEFA, αλλά ποτέ δεν είχε κατακτήσει την κορυφή στη Γερμανία. Και το έκανε με εμφαντικό τρόπο το 2024. Τα 10 χρόνια κυριαρχίας της Bayern Μονάχου τελείωσαν. Η Bayer Leverkusen κατέκτησε το πρωτάθλημα, κατέκτησε το κύπελο και έφτασε μία ανάσα από την κατάκτηση του δεύτερου ευρωπαϊκού τίτλου της ιστορίας της. Η ομάδα του Τσάμπι Αλόνσο κατέκτησε πρωτάθλημα, κύπελο και έφτασε μία ανάσα από το να κατακτήσει και το Europa League. Σε 53 παιχνίδια όλη τη σεζόν, η Leverkusen έχασε μόνο ένα, τον τελικό του Europa League από την Αταλάντα. Ωστόσο, κατάφερε με αίτητο πρωτάθλημα και αίτητο κύπελο να μπει μία για πάντα στην ιστορία του γερμανικού ποδοσφαίρου. Η Καστόρ έγραψε και αυτή τη δική της ιστορία μαζί με την Bayer Leverkusen, καθώς για πρώτη φορά έντισε μία ομάδα που κατακτά ευρωπαϊκό πρωτάθλημα. Η Leverkusen φόρεσε αυτή την εμφάνιση ως πρώτη, άλλες δύο, μία λευκή και μία γαλάζια, ενώ στα μισά της σεζόν παρουσίασε ακόμα μία special version, η οποία φορέθηκε ελάχιστα και είχε πάνω της το χάρτη της πόλης. Το αίτητο πρωτάθλημα και κύπελο οδήγησαν την Bayer Leverkusen στην αιωνιότητα με αυτό το επίτευγμα, ενώ για λίγο απέτυχε να γράψει ακόμα μεγαλύτερη ιστορία κάνοντας ένα επικό treble χωρίς καμία ήττα σε όλη τη σεζόν.